είμαι η Γεωργία. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πρώτο τσάκρα, το Μαλατάρα, το τσάκρα της βάσης. Και στη συνέχεια σε επόμενα μαθήματα θα μιλήσουμε και για τα υπόλοιπα τσάκρα και κάθε φορά αφού προηγηθεί μια μικρή εισαγωγή στο κάθε τσάκρα θα ακολουθεί και ένα flow το οποίο θα βοηθάει στο ξεμπλοκάρισμα του εκάστοτε από αυτά τα τσάκρα. Για το πρώτο τσάκρα, το Μαλατάρα, το τσάκρα της βάσης, ουσιαστικά το συγκεκριμένο τσάκρα επηρεάζει το κάτω μέρος του σώματος, δηλαδή ας πούμε τα καθιστικά οστά, τα πόδια μας, τα περίπατά μας. Είναι το τσάκρα της επιβίωσης, της βάσης μας, δηλαδή αν δεν είμαστε σωστά στη βάση μας, όπως λέμε πολλές φορές να πατάμε στα πόδια μας, μπορεί και να προέρχεται και από εκεί, σημαίνει ότι είναι μπλοκαρισμένο το συγκεκριμένο τσάκρα. Είναι το τσάκρα, όπως λέμε, και της επιβίωσης, δηλαδή επικεντρώνεται σε ό,τι αφορά την καθημερινή μας λειτουργία, την δουλειά μας, η οποία μπορεί να μας αγχώνει, ειδικά για αυτούς που μπορεί να έχουν μια πιο αγχωτική και καθιστική ζωή. Είναι το τσάκρα της, όταν λέμε επιβίωση, εννοούμε την τροφή, μπορεί να εννοούμε τις σχέσεις που μπορεί να έχουμε με τους ανθρώπους, τους γύρω μας, ό,τι αφορά την οικογένεια. Όταν το συγκεκριμένο τσάκρα, για παράδειγμα, είναι μπλοκαρισμένο, μπορεί να έχουμε πάρα πολλές εντάσεις στις σχέσεις μας, είτε τις φιλικές, είτε τις ερωτικές, είτε τις οικογενειακές. Το συγκεκριμένο τσάκρα βρίσκεται τόσο στις γυναίκες όσο και στους άντρες ανάμεσα στον κόκκιγα και ανάμεσα στο μαλακό του κόκκιγα και του προκτού. Για τις γυναίκες θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ανάμεσα στον κόλπο και στον προκτό και στους άντρες ανάμεσα στους όρχεις και στον προκτό. Πολλές φορές οι άνθρωποι που έχουν μπλοκαρισμένο το συγκεκριμένο τσάκρα, αν μιλήσουμε από ψυχολογικής φύσεως, μπορεί να έχουμε αυτό το fight or flight response που λέμε στον κόσμο της ψυχολογίας, όπου κάθε φορά που μπορεί να μας συμβαίνει κάτι, μπαίνουμε σε μια διαδικασία του να παλέψουμε για κάτι. Αν μιλήσουμε συγκεκριμένα για μια διαδικασία καθημερινή που μπορεί να βιώνουμε, στο κομμάτι της δουλειάς, εάν είμαστε πάρα πολύ αγχωμένοι ή καθόμαστε μπροστά από μια οθόνη για πάρα πολλή ώρα, θα το νιώσουμε πάρα πολύ στα ισχύα μας, στα καθιστικά μας σωστά και γενικότερα σε ό,τι αφορά το κάτω μέρος του σώματος. Πολλές φορές όταν είναι μπλοκαρισμένο το πρώτο τσάκρα, έχουμε και πάρα πολύ λίθαργο. Νιώθουμε πάρα πολύ κουρασμένοι στην καθημερινή μας ζωή και δεν θέλουμε να κάνουμε τίποτα. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι εάν το πρώτο τσάκρα είναι μπλοκαρισμένο, είναι πολύ δύσκολο να μπούμε στην διαδικασία ξεμπλοκαρίσματος και των υπολείπων τσάκρα που μας διέπουν. Συνεπώς, πρώτα επικεντρωνόμαστε στο πρώτο τσάκρα και στη συνέχεια ξεμπλοκάρουμε και τα υπόλοιπα. Αν πρέπει να μιλήσουμε για τα σημεία του σώματος λίγο πιο συγκεκριμένα, τα οποία επηρεάζονται από το πρώτο τσάκρα, θα λέγαμε ότι είναι τα πέλματα, τα πόδια μας και τμήματα του εγκεφάλου μας γενικότερα, τα οποία είναι υπεύθυνα, ας πούμε, για την αυτοσυντήρησή μας. Αν έπρεπε να το πάρουμε και από ψυχολογικής φύσεως ίσως, θα λέγαμε ότι η έλλειψη ντοπαμίνης μπορεί να προέρχεται και από ένα μπλοκαρισμένο πρώτο τσάκρα. Γι' αυτό λέμε ότι καλό είναι όταν κάνουμε πάρα πολύ καθιστική ζωή, να βάζουμε βήματα μέσα στην ημέρα μας ή να κινούμαστε όσο το δυνατό περισσότερο, προκειμένου να είμαστε χαρούμενοι, να μην έχουμε πόνους στα πόδια και στα ισχύα και γενικότερα στο κάτω μέρος του σώματος.
Το flow που θα ακολουθήσει και που θα κάνουμε μαζί είναι ένα flow το οποίο μπορεί να το έχετε στην καθημερινότητά σας, διότι δεν διαρκεί πάρα πολύ. Είναι ένα γρήγορο flow που όμως στοχεύει πάρα πολύ στο ξεμπλοκάρισμα του πρώτου τσάκρα. Οπότε και για αυτούς που εργάζονται, έχουν οικογένεια, παιδιά κτλ. Είναι ένα εύκολο flow προκειμένου να το κάνετε γρήγορα στο σαλόνι σας ή όπου αλλιώς σας εξυπηρετεί και να σας βοηθήσει στο ξεμπλοκάρισμα αυτού του τσάκρα, του Μουladhara που λέμε. Θα κάνουμε ένα flow ξεκινώντας με ένα χαιρετισμό και στη συνέχεια θα ακολουθήσουν κάποιοι πολεμιστές. Όλοι οι πολεμιστές έχουν τη βάση στα πόδια ούτως ή άλλως, ή τουλάχιστον αυτούς που γνωρίζω εγώ. Συνεπώς, επικεντρώνονται πάρα πολύ στο πρώτο τσάκρα. Θα ξεκινήσουμε σε αυτή την θέση, την Σουκάσανα. Η Σουκάσανα μπορούμε να πούμε ότι είναι ο βασιλιάς του ξεμπλοκαρίσματος του πρώτου τσάκρα, διότι είμαστε στα καθιστικά μας σωστά, επικεντρωνόμαστε στα πόδια μας. Οπότε θα ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε με κάποιες εισπνοές και εκπνοές. Να νιώσουμε ότι τα καθιστικά μας σωστά είναι στη βάση τους. Εισπνοή, εκπνοή. Όσο το δυνατό περισσότερο διώχνουμε την εκπνοή από μέσα μας. Εισπνοή, εκπνοή. Άλλες διαφορές. Στην εισπνοή, εάν σας εξυπηρετεί εννοείται κρατάτε κλειστά τα μάτια σας. Για όποιους νιώθουν άβολα με το να κρατάνε κλειστά τα μάτια τους, μπορούν να τα ανοίξουν. Στην εισπνοή θα σηκώσουμε το δεξί χέρι, θα φέρουμε το αριστερό πίσω από τα καθιστικά οστά και θα στρίψουμε το κορμό προς τα αριστερά για 3 φορές. Και από την άλλη πλευρά, αριστερό χέρι ψηλά, δεξί χέρι πίσω από τα καθιστικά οστά. Τοποθετούμε τις παλιάνες μας στο μπροστινό μέρος του στροφιός μας. Θα γονατόμαστε προκειμένου σε μια ευθεία με τις παλιάνες μας, ουσιαστικά στην ίδια ευθεία με τους ώμους μας. Ερχόμαστε λοιπόν σε τερποδική στήριξη και στην εισπνοή φέρνουμε τα κοιλιά προς τα μέσα και κάνουμε μια μικρή καμπούλα στην πλάτη μας. Και στην εκπνοή ανοίγουμε το στήθος προς τα έξω. Οπότε πάμε για 3 αναπνοές εδώ. Εισπνοή, κοιλιά μέσα, κάνουμε μικρή καμπούρα στην πλάτη. Εκπνοή, ανοίγει ο θώρακας και το κεφάλι κοιτάει προς τα πάνω. Εισπνοή, κοιλιά προς τα μέσα. Εκπνοή, ανοίγει ο θώρακας προς τα πάνω. Άλλη μια φορά. Τοποθετούμε τα δάχτυλα των ποδιών κάτω στο έδαφος και δίνουμε μια όθηση στο σώμα μας ώστε να έρθουμε σε κατοσκύλα. Θα εισπνέουμε και εκπνέουμε για 3 αναπνοές. Ποιος θέλει μπορεί να κινήσει τα πόδια του εδώ. Να γύρουμε λίγο τα γόνατά μας προκειμένου τα καθιστικά μας σωστά να κοιτάνε προς τα πάνω, να είμαστε σε ένα τρίγωνο. Άλλη μια αναπνοή.
άσχημα φέρνουμε παρέμβατα το ποδιό μας ανάμεσα στα χέρια μας. Ολόκληρη δίπλωση. Μερική δίπλωση. Φέρνουμε τα χέρια μας ψηλά πάνω, το κεφάλι μας προς τα πίσω. Εκπνοή. Φέρνουμε τα χέρια μας στη βάση της καρδιάς. Εισπνοή, σηκώνουμε τα χέρια μας ψηλά και προς το πίσω. Εκπνοή στη δίπλωση. Εισπνοή, μερική δίπλωση. Εκπνοή, φέρνουμε το δεξιπόδι πίσω και κάτω το γόνατο. Εισπνοή, φέρνουμε τα χέρια ψηλά για την Ουντζανιάσανα. Ανοίγει εδώ ο θώρακας όσο το δυνατόν περισσότερο και νιώθουμε ουσιαστικά μια διάταση στα ισχύα μας. Εκπνοή, χέρια κάτω. Εισπνοή, φέρνουμε το αριστερό πόδι πίσω. Τσατουράγκα. Και πάνω σκύλος στην εκπνοή. Εισπνοή, ζώνουμε τα καταρχήν του ποδιών μας στο στρομματάκι μας και ερχόμαστε σε κάτω σκύλο. Για 3 εισπνοές και εκπνοές εδώ. Εισπνοή, ανεβάζουμε το δεξιπόδι προς τα πίσω. Εκπνοή, το φέρνουμε ανάμεσα στα χέρια μας. Αριστερό γόνατο κάτω. Εισπνοή, σηκώνουμε ψηλά τα χέρια και προς τα πίσω. Για Ουντζανιάσανα. Εισπνοή, κάτω τα χέρια. Εκπνοή, φέρνουμε αριστερό πόδι μπροστά, δίπλα στο δεξί. Εισπνοή, ολόκληρη δίπλωση. Εκπνοή, μερική δίπλωση. Εισπνοή, φέρνουμε το αριστερό πόδι προς τα πίσω και κάτω το γόνατο. Εκπνοή, σηκώνουμε τα χέρια ψηλά και προς τα πίσω. Εισπνοή, βάζουμε τα χέρια κάτω. Δεξί πόδι πίσω ή τα γόνατα μπροστά. Εκπνοή σε πάνω σκύλο. Εκπνοή κάτω σκύλος. Εισπνοή, σηκώνουμε το δεξί πόδι ψηλά. Εκπνοή, το φέρνουμε ανάμεσα στα χέρια μας. Κάτω γόνατο αριστερό. Εισπνοή, φέρνουμε τα χέρια μας ψηλά και πίσω. Για Ουντζανιάσανα. Εκπνοή. Φέρνουμε το δεξί πόδι πίσω. Τσατουράγκα. Πάνω σκύλος. Εκπνοή, κάτω σκύλος. Εισπνοή, αριστερό πόδι ψηλά. Εκπνοή, πόδι ανάμεσα από τα χέρια μας. Εάν δεν είναι εύκολο να κάνουμε αυτό το πράγμα, δηλαδή να φέρνουμε το αριστερό πόδι ανάμεσα από τα χέρια μας έτσι, ουσιαστικά αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να μετακινήσουμε λίγο το αριστερό μας χέρι και να φέρουμε το πόδι μας ανάμεσα από τα χέρια μας. Εκπνοή, αφήνουμε το γόνατο κάτω, δεξί γόνατο κάτω. Εισπνοή, ανεβάζουμε τα χέρια μας ψηλά και προς τα πίσω. Εκπνοή, αφήνουμε τα χέρια μας κάτω. Δεξί πόδι έρχεται μπροστά. Εισπνοή, ολόκληρη δίπλωση. Εκπνοή, μερική δίπλωση. Ψηλά τα χέρια προς τα πίσω. Χέρια στην καρδιά. Τώρα θα ακολουθήσουν κάποιοι πολεμιστές και βουδιστικές τεχνικές. Κινούμε λίγο τα πόδια μας. Ανεβάζοντας το ένα η άξονα το άλλο. Στην εισπνοή θα φέρουμε το δεξί μας πόδι προς τα πίσω, πέρα προς τα μέσα και δάχτυλα προς τα έξω. Γόνατο σε 90 μοίρες. Λυγισμένο. Φέρνουμε όλο το βάρος του σώματος μπροστά, χωρίς το γόνατο να ξεπερνάει τα δάχτυλα των ποδιών.
Ανεβάζουμε χέρια ψηλά για πρώτο πυραμιστή. Εισπνοή εδώ. Έκπνοη, φέρνουμε τα χέρια στο πλάι. Για δεύτερο πυραμιστή. 3 αναπνοές εδώ. Εισπνοή, ανεβάζουμε το χέρι, συγγνώμη, το πέλμα να κοιτάει τον ουρανό. Το δεξί χέρι να έρθει μπροστά από την κοιλιά. Σηκώνουμε το μπροστινό χέρι προς τα πίσω για αντίστροφο πυραμιστή. 3 αναπνοές εδώ. Εισπνοή, βάζουμε τα χέρια μας κάτω στο στοματάκι μας. Έκπνοη, φέρνουμε το αριστερό πόδι πίσω. Τσατουράγκα ή κάτω τα γόνατα. Εισπνοή, έκπνοη, πάνω σκύλος. Εισπνοή, κάτω σκύλος. Έκπνοη, 3 αναπνοές εδώ. Στην εισπνοή να βάζουμε το δεξί πόδι προς τα πάνω. Έκπνοη, το φέρνουμε μπροστά, μέσα από τα χέρια μας. Εισπνοή, εγγύζουμε το δεξί γόνατο. Το αριστερό πόδι, το αριστερό πέλμα πρέπει να είναι προς τα έξω και τα δάχτυλά μας προς τα μέσα για πρώτο πολεμιστή. Εισπνοή, φέρνουμε τα χέρια μας στην ίδια ευθεία με τα πόδια μας. Εκπνοή, 3 αναπνοές εδώ. Οι δεύτεροι πολεμιστές και όλοι σχεδόν οι πολεμιστές είναι πολύ σημαντικοί για το ξεμπλοκάρισμα της βάσης, του πρώτου τσάκρα δηλαδή. Εισπνοή, γυρίζουμε το μπροστινό χέρι, την μπροστινή παλάμη προς τον ουρανό. Εκπνοή, φέρνουμε το αριστερό χέρι μπροστά από την κοιλιά. Εισπνοή, φέρνουμε το δεξί χέρι προς το πάνω από το κεφάλι μας για αντίστροφο πυραμιστή. Καθόμαστε εδώ για 3 αναπνοές. Όσο μπορούμε σπρώχνουμε το σώμα μας προς τα μπροστά. Να κάνουμε μια έτσι ωραία διάθεση, το νιώθουμε. Διαδείγμαστε να πάει λίγο. Εισπνοή, βγαίνουμε από τη θέση, βάζουμε το χέρι μας κάτω στο στόμα, δεξί πόδι πίσω. Εισπνοή, τσατουράγκα, εκπνοή, πάνω σκύλος. Εισπνοή, ερχόμαστε σε κάτω σκύλο και εκπνοή. Εισπνοή, αν θέλουμε, είτε πηδάμε μπροστά, ανάμεσα από τα πέλματά μας, είτε ουσιαστικά φεύγουμε περπατώντας μπροστά στα χέρια μας, τα πόδια μας, είτε απλώς εγγύζουμε λίγο τα γόνατά μας, σαν να θέλουμε να πηδήξουμε σε ένα λαβάτραχο, να φεύγουμε μπροστά ανάμεσα από τα χέρια μας. Εισπνοή, σηκώνουμε τα χέρια μας ψηλά και προς τα πίσω. Εκπνοή, ανάμεσα από την καρδιά. Ερχόμαστε, ανοίγουμε λίγο τα πόδια μας στις άκρες του στρώματος, στην ίδια ευθεία του στρώμα και καθόμαστε σαν να θέλουμε να κάνουμε ένα squat. Τοποθετούμε τους σακώνες μας ανάμεσα από τα πόδια μας, σπρώχνοντας προς τα έξω τα γόνατά μας, ενώνουμε τα χέρια μας και τα φέρνουμε στο ύψος της καρδιάς μας. Αυτό βοηθάει στο άνοιγμα των ισχύων προκειμένου να ξεμπλοκάρει το πρώτο τσάκρα. Ειδικά για αυτούς που κάνουν πάρα πολύ καθιστική ζωή, είναι πάρα πολύ
βοηθητική θέση ή συγκεκριμένη για να ανοίγουν τα ισχύα και να ξεπιάνονται, όπως λέμε στην καθημερινή, τα καθιστικά οστά. Παίρνουμε 3 ακόμη ώρες εδώ. Η θέση αυτή η στάση κρατικά έρεται από μαλάσανα. Για μένα προσωπικά είναι από τις πιο ανακουφιστικές θέσεις, διότι και εγώ κάνω έτσι μια αρκετά αγχωτική δουλειά στην καθημερινότητά μου. Στην εισπνοή θα τοποθετήσουμε τα χέρια μας στο έδαφος και θα έρθουμε σε μια θέση παιδιού, τα γόνατά μας κάτω, ανοίγουν στην ίδια ευθεία με τους ώμους μας. Όσο μπορούμε βέβαια, ας τα ανοίξουμε εδώ λίγο παραπάνω για να νιώσουμε την διάταση στα ισχύα μας. Στους λουφιαίους, στους μυρούς. Φέρνουμε τα χέρια μας μπροστά, σαν να θέλουμε να πιάσουμε την μπροστινή πλευρά του στόματός μας και να τεντωθεί η σπονδυλική μας στήλη. Παίρνουμε 3 αναπνοές εδώ. Κρατάμε κλειστά τα μάτια μας και φέρνουμε τα χέρια μας στις παράμες μας ενωμένες μπροστά στο κουτελό μας, κοπώντας το εδώ, ανάμεσα από τα φρύδια μας και στο έδαφος. Ναμαστέ.